Daily Mail και θα μας τα πει στη συνέχεια ο διαχειριστής των Russian Vids. Να μην χάνουμε άλλο χρόνο, να περάσουμε με τη βοήθεια του σκηνοθέτη μας του Μιχάλη του Φατέκα. Θα συνδεθούμε για μία ακόμη φορά με το Los Angeles και τον Γιάννη τον Κουντούρη, όπου μας περιμένει. Και βεβαίως, όπως είπα, έχουμε μαζί με τον Γιάννη, ο οποίος το κανόνισε για μία ακόμη φορά και τον ευχαριστώ θερμά, και τον διαχειριστή των Russian Vids. Γιάννη, καλημέρα. Καλό απόγευμα από το Los Angeles, Βασίλη, και καλό βράδυ σε όλους τους φίλους μας ακροατάς. Σας παρουσιάζω ένα από τα πιο αγαπημένα και πιο αποκαλυπτικά κανάλια σε όλο το YouTube που λέγεται Russian Vids. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Αν γίνεται να παγώσουμε, Μιχάλη, την εικόνα αυτή και να μεταφέρουμε βεβαίως, Γιάννη, όσα είπαμε, αν γίνεται, στον διαχειριστή των Russian Vids. Τον ευχαριστούμε θερμά που τον έχουμε σήμερα μαζί μας. Thank you so much for being with us today, Russian Vids. It's a pleasure, Russian Vids. Thank you for being on. Thanks so much, John. I appreciate it. And to all the Greek people, thank you so much for tuning into my videos. It's much appreciated. Σας ευχαριστώ όλους θερμά που παρακολουθείτε τα δικά μου βίντεο και είναι μεγάλη δηλαδή τιμή για μένα. Ωραία. Πριν περάσουμε στα σχετικά με τα βίντεο, ήδη βλέπουμε κάτι το οποίο έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση σε πάρα πολύ κόσμο, σε όλο τον κόσμο. Θα το παγώσουμε, θα πούμε στη συνέχεια περισσότερα. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Βλέπουμε, καταρχάς, ο άνθρωπος αυτός τον οποίο φιλοξενούμε σήμερα, Γιάννη, εσένα σε έχουμε φιλοξενήσει πολλές φορές, ξέρουν οι φίλοι του Κώδικα Μυστηρίων. Ο ίδιος δεν θέλει να αποκαλύψει το όνομά του και επίσης δεν θέλει να φαίνεται. Ωστόσο, η φωτογραφία που έχουν στο κανάλι, αν μπει κανείς Russian Vids και που βλέπουμε τώρα, γιατί με ρωτούσε και ο σκηνοθέτης μου πριν ξεκινήσει η εκπομπή, ο Μιχάλης, είναι από την ταινία They Live. Ζουν ανάμεσά μας. Όπου στην ταινία αυτή ένας απλός άνθρωπος, όταν φορούσε κάποια γυαλιά, έβλεπε τον πραγματικό κόσμο και αυτούς που κυβερνούν τον κόσμο, και όταν τα έβγαζε, ζούσε όπως οι υπόλοιποι και έτρωγε το κουτόχορτο. Αν θέλει να μας πει κάτι για το διακριτικό τους αυτό. Δηλαδή για το γεγονός πως δεν αποκαλύπτει την ταυτότητά του κτλ. Ναι, και όχι τόσο γι' αυτό, αλλά έχουν φωτογραφία, έχουν banner, να το πω, από την ταινία They Live. So basically, Russian Vids, explain to us a little bit about your whole theme here. You got a little icon here from the movie They Live. Explain to us your whole reason for using that theme, because people are very, very much interested in it because it's a very well-known movie. Absolutely, John. It comes from the 1988 movie They Live, and based on, basically, like I talk about so many times in my videos, where they tell us truth in movies and lies in the news, the world of opposites, and this is Freemasonry, where everything's going to be reversed. So they're going to give us a truth in music, movies, TV shows, as a form of mockery, and then the news lie to us. This is the principle. But They Live, the director, just like all directors in Hollywood, they are Masons. And they're in the know about future events that are going to take place, and they give us hints of what's going to take place in the future as little Easter eggs in movies. Λοιπόν, η ταινία αυτή που λέγεται They Live προβλήθηκε για την πρώτη φορά στην μεγάλη οθόνη το 1988. Πραγματεύεται με το γεγονός πως αυτοί που μας εξουσιάζουν μας περνάνε δηλαδή μηνύματα υποσυνείδητα κτλ. Το ίδιο κάνουν και σήμερα μέσα από ταινίες, τραγούδια κτλ. Ναι. Και όταν μας μιλάνε όμως, χρησιμοποιώντας τέτοια μηνύματα, το κάνουν ώστε να μην καταλάβει δηλαδή ο μέσος άνθρωπος ποτέ τι θέλω να μας πει, διότι μιλήσουν με έναν τρόπο δηλαδή αντίθετο με ό,τι είναι η πραγματικότητα, και αυτοί που είναι πίσω από αυτούς είναι οι μασόνοι, οι οποίοι μιλάνε δηλαδή με έναν τέτοιο τρόπο, με έναν τρόπο δηλαδή ενιγματικό, ώστε να μην καταλάβουμε ποτέ τι θέλουν να μας πούν. Γι' αυτό πρέπει εμείς να καταλάβουμε δηλαδή τον τρόπο λειτουργίας τους, τον τρόπο με τον οποίο μας μιλάνε τόσο δηλαδή κρυπτογραφικά και ούτε καθεξής, και μόνο τότε θα μπορέσουμε δηλαδή να ξεδιαλύνουμε τα σχέδιά τους. Μάλιστα, μου έκανε εντύπωση που είπε στα αγγλικά truth in movies and fake news. Δηλαδή η αλήθεια στις ταινίες, ενώ μας είναι ψέματα μέσω των δελτίων ειδήσεων. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση, Βεβαίως. So basically, they love your theme, how you put truth, basically, you talk about you discover the truth
through the movies that they show in Hollywood and stuff like that by, deciphering their messages and all that kind of stuff. Absolutely. It's called predictive programming and also revelation of the method. Bottom line is what they want to do is get into our subconscious. And many people, they go to movies and they're sitting back and relaxed, and they're not realize they're being programmed. Movies are all about programming. So subconsciously, while a movie's playing, there are subtle hints that are put in the mind. So when an event takes place in the future, they're already prepared for it, and they don't even know it, but it's in their system already subconsciously. And this is what movies are all about, subconscious programming. Εδώ μιλάμε, κύριοι, για κάτι που λέγεται προβλεπτικός προγραμματισμός. Και όταν πάει κάποιος και, ας πούμε, κάτσει σε κανένα κινηματογράφο και αρχίζει να κοιτάει κάποια ταινία, αυτό που δεν καταλαβαίνει είναι το γεγονός πως του περνάνε μηνύματα στο υποσυνείδητό του και αυτά τα μηνύματα εμπεδώνονται καλά, δηλαδή μέσα στην καρδιά του, μέσα στο υποσυνείδητό του, ώστε όταν αυτά τα γεγονότα, ας πούμε, που βλέπει αυτός στη μεγάλη οθόνη γίνουν κάποια μέρα πραγματικότητα, για τον ίδιο δεν θα είναι καμία έκπληξη λόγω του ότι ήδη έχει υποστεί δηλαδή μια τέτοια διαδικασία πλύσης εγκεφάλου μέσω αυτού του τρόπου που χρησιμοποιούν οι εξουσιαστές μας που λέγεται προβλεπτικός προγραμματισμός. Έτσι διαχειρίζουν, ας πούμε, τα πρόβατα εντός εισαγωγικών της σημερινής εποχής. Και γι' αυτό οι άνθρωποι δεν αντιδράνε τόσο πολύ όταν βλέπουμε όλα αυτά τα, ας πούμε, ψεύτικα τρομοκρατικά χτυπήματα λαμβάνουν χώρα. Γι' αυτό δεν αμφισβητούν απολύτως τίποτα, διότι είναι ήδη προετοιμασμένοι να αποδεχθούν τα πάντα. Μάλιστα. Είπε πριν ότι πάρα πολλοί από το Hollywood και όχι μόνο είναι μασόνοι, και για ποιο λόγο το λέει αυτό? Δηλαδή η έρευνά τους καταλήγει πού? Ότι είναι μεημένοι αυτοί που διαμορφώνουν την ελίτ σε σέκτες της μασονίας σε πολύ υψηλά επίπεδα. Για ποιο λόγο το λέει αυτό? Κάνουν κάποια σύμβολα μεταξύ τους που πρέπει κανείς να ξέρει για να τα διακρίνει, ακόμα και κινήσεις με τα δάχτυλα ή με τις χειραψίες. Τι κάνουν ακριβώς δηλαδή και έχει βγάλει αυτό το συμπέρασμα αυτός και η ομάδα του? So basically, Russian Vids, what the audience wants to know is, is it truly Masons that control Hollywood, that control the media? How is it that they're able to do this? How do they control things behind the scenes? What are these type of symbolisms that they use between each other that most people can't understand? What's this all about? Is it really real? Because people want to know. Absolutely. While you see people move up in the public eye behind the scenes, they have their Masonic rituals. Okay, so we don't get to see exactly what takes place, but you do see, again, when they'll let you know they're Masons when you watch their movies. For example, when you watch John Carpenter and his movie They Live, even though he presents himself as a hero, you see all the Masonic symbols in plain sight. For example, the TV where they show at one point where the American Eagle is flying through the screen, but the price tag is $339. But there's a gray area where the number 9 is between the border, and it looks just like the 33% sign of Masonry. So they pretend like, oh, we're on your side, but in actuality, they're working for them. So to make it in Hollywood, you must be a Mason to be a director, writer, producer. Okay, you can't just walk out of some film school and just say, I want a job. You need to work your way up behind the scenes and pay your dues to become part of this elite club of Masons. And signs and symbols, hand signs. They're big into numbers, colors, signs, and symbols. This is their language of communication. They don't particularly use words as communication. Words are meaningless to them. It's all about signs and symbols. Λοιπόν, όντως υπάρχουν μασόνοι που τραβάνε τα νήματα της εξουσίας πίσω από τα παρασκήνια. Αυτοί οι άνθρωποι ελέγχουν τον τύπο, ελέγχουν το Hollywood. Αν δείτε τη ταινία, το χαρακτήρα του John Carpenter στην προαναφερόμενη ταινία They Live, θα δείτε πως υπάρχει ένας πάρα πολύ ενιγματικός καθώς και σαφής για αυτούς που έχουν τα μάτια τους ανοιχτά συμβολισμός μασονικός. Παραδείγματος χάρη βλέπουμε σε μερικές σκηνές της ίδιας ταινίας να σχηματίζεται τον αριθμό του 33ου, okay? τον αριθμό 33 και ούτε καθεξής. Λοιπόν, στο Hollywood οι Masons ελέγχουν τα πάντα. Όποιος θέλει να γίνει είτε ηθοποιός είτε παραγωγός
θα πρέπει να μύθει πρώτα ως μασόνος, αλλιώς δεν γίνεται. Όταν αυτοί μας επικοινωνούν να χρησιμοποιούν αυτά τα διάφορα σύμβολα με το χέρι και με τα χέρια τους, και καθώς και ας πούμε άλλα μέσα με τα οποία να επικοινωνούν μεταξύ τους, αλλά είναι ελάχιστοι από τους απλούς ανθρώπους που μπορούν να το πάρουν χαμπάρι αυτό το πράγμα, αλλά δεν χρησιμοποιούν ποτέ όμως, ας πούμε, μια συγκεκριμένη γλώσσα με το οποίο να επικοινωνάνε μεταξύ τους. Χρησιμοποιούν μάλλον διάφορα σύμβολα ενιγματικά. Μάλιστα. Τώρα, αρχίζει και μας βάζει στα βαθιά ο φίλος μας από τα Russian Vids, και θέλω να ρωτήσω σχετικά με αυτό που είπε, επειδή το τονίζει και αυτό στα βίντεο του, ότι αυτοί, όπως λέει ο ίδιος και οι συνεργάτες, όλα και άλλοι που ασχολούνται με τα θέματα αυτά περισσότερο στο εξωτερικό και λιγότερο στην Ελλάδα, αυτές οι σέκτες και αυτοί που κινούν τα νήματα της αποκαλούμενης παγκοσμιοποίησης που βρίσκονται στο παρασκήνιο, γιατί κάποιοι λένε ότι η παγκοσμιοποίηση είναι κάτι καλό, δεν είναι κακό, δεν είμαστε στο μεσαίωνα, πλέον είμαστε ένα παγκόσμιο χωριό. Μιλούμε τώρα για αυτά που λένε αυτοί οι άνθρωποι και μιλούν και στέκονται στη σκοτεινή πλευρά της παγκοσμιοποίησης. Έχουν μεγάλη λατρεία στους αριθμούς, Γιάννη. Έτσι, και τη Λανκάρτ θυμάμαι σε ένα βίντεο που είχαμε δείξει παλιότερα, που μιλούσε και αυτή για τη λατρεία των ελιτιστών στην αριθμολογία, και οι Russian Vids δημοσίευσαν ένα βίντεο με αφορμή το χτύπημα στο Λονδίνο που λέγεται «Κρανίο και οστά, αυτοί που ελέγχουν, που κοντρολάρουν, they control time», αυτοί που κοντρολάρουν το χρόνο. 322. Ας μας πει λίγο γι' αυτό, για την αριθμολογία, και βεβαίως πολλά από αυτά που θα δούμε στη συνέχεια, γιατί έχουμε τα βίντεο, ας πούμε οι κούκλες που λέγονται μανακέν, που χρησιμοποιήθηκαν όπως λένε στο τρομοκρατικό χτύπημα, δίνουν 33 και άλλα. Άρα λοιπόν 322 και αριθμολογία, Skull and Bones, αυτοί που ελέγχουν το χρόνο, Skull and Bones, they control time, και η αριθμολογία γενικότερα το 33 και τα υπόλοιπα. So, Russian Vids, you know, the people that pull the strings of power in this world, they like to use, of course, a lot of symbolism, as you said, but also numbers like 322 or 33 and so on and so forth. And we saw recently a video where Christine Lagarde, the head of the IMF from Europe, basically was speaking. This was in 2014, and during the duration of this video, she was getting into all this crazy numerology. I mean, she was really confirming everything that basically we, who have our eyes open, talk about with regards to how they use this stuff. But we're going to get in now a little bit to the London attacks. Yes. But first, before we start explaining all the really amazing and juicy videos you've already provided for us from your channel, Russian Vids, we'd like you to explain a little bit to us about how the whole number 322 and Skull and Bones ties in with what just took place in London. Yeah, absolutely. You know, Skull and Bones, of course, from Yale College. You know, you had John Kerry, you had George Bush's father, and also their grandfather. These are all attended. Former President William Taft. You know, this is an exclusive club. It's all, you know, people need to understand Freemasonry, Skull and Bones is all connected. Just like when you see in Hollywood, they love to, you know, in California and Hollywood, they produce movies based on pirates. It's based on their theme. So a pirate in numerology, for example, the word pirate is 33 in numerology. And people need to understand this. This is regarding to Revelation in the Bible, where a third or 33% of the fallen angels, this represents the bloodline that basically, the bloodline that mingled with female humans. And this is the bloodline that rules this world, like Queen Elizabeth. And you have, for example, you have people like Prince Charles come out and say that his bloodline goes back to Dracula in Romania. And that's why he does a lot of community service in Romania. And he says, basically, Dracula or Vlad the Impaler, they're related. That's their bloodline. So Dracula basically means... The Nephilims. Yes, exactly. They're the fallen angels. They are the ancestors of the fallen angels, but they're a hybrid. They're a hybrid from humans and the fallen angels of Nephilim. So, exactly. So, when you have Dracula, for example, who was Vlad the Impaler, and when you translate Dracula into English, it basically translates into son of the dragon or son of the devil. So, Prince, you know, like I said, Prince Charles admitted to being part of that bloodline. And of course, the royal family, they're blue bloods. Okay, the fallen ones, they are blue bloods, while we have the red blood. So, you integrate the two. That's why you have flags like the U.S. flag, you have the Russian flag. It's red and blue. These are the bloods. These are the bloodlines. And they combine them. You know, this is, when you combine them, it's like when you combine red and blue, you get purple. That's why royalty is purple. This is very important. While they have that,
everything's about color, signs and symbols. Like I said, there's a reason for everything they do. Λοιπόν, αυτό το θέμα περί της ίδρυσης της μυστικής λέσχης Κρανίο και Οστά, Skull and Bones, η ίδρυση αυτής της λέσχης ξεκίνησε στο Μεγάλο Πανεπιστήμιο Yale πριν από πάρα πολλές δεκαετίες. Εκεί έχουν μοιηθεί πάρα πολύ γνωστοί Αμερικανοί πολιτικοί όπως ο κύριος John Kerry, ο Bush, ο πρώην πρόεδρος William Taft και ούτε καθεξής. Είναι μια αποκλειστική λέσχη μόνο και μόνο για αυτούς που προορίζονται για μεγάλες θέσεις τόσο στην κυβέρνηση όσο και στο τραπεζικό κλάδο και οπουδήποτε αλλού που να έχει σχέση δηλαδή με τους ελιτιστές που τρέχουν εντός εισαγωγών αυτή τη χώρα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι όμως είναι όντως σαν πειρατές, γι' αυτό η έννοια του πειρατή τους περιγράφει αρκετά καλά. Μιλάμε εδώ όμως σε αυτή την περίπτωση για τους ελιτιστές που ελέγχουν αυτόν τον κόσμο, για ας πούμε ιδέες που παίρνουν απευθείας από τις σελίδες του Ευαγγελίου. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι ελέγχονται, διακατέχονται από αυτά τα δαιμόνια που περιγράφονται στο Ευαγγέλιο. Παραδείγματος χάρη το Ευαγγέλιο μιλάει για τους πεσμένους πεποτικότες, πώς λένε, αγγέλους στο Ευαγγέλιο. Και ήταν η κυρία, η βασίλισσα Ελισάβεθ, που είπε ξεκάθαρα κάποτε πως αυτοί δηλαδή ελέγχονται από τέτοια πνεύματα. Ο πρίγκιπς, ο Τσάρελς, είπε πως η καταγωγή του ανάγεται στην εποχή του Ντράκουλα. Άκου πράγματα. Μίλησε και για γραμμές αίματος ο φίλος από τα Russian Vids. Μίλησε και για γραμμές αίματος, ότι έχουν καταγωγή, λένε, και συνεχίζουν. Γι' αυτό κάνουν και μεικτούς γάμους, γιατί θέλουν να έχουν γραμμή αίματος. Μιλάει για το γεγονός, ναι, μιλάει γενικά. Τελικά ποιοι είναι οι ρατσιστές, τελικά ποιοι είναι οι ρατσιστές σε αυτόν τον πλανήτη, αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι, απλά παραθέτω τα λόγια του επίλεξη, αλλά ναι, έχεις δίκιο. Ο Charles λέει πως κατάγομαι δηλαδή από την βασιλική, από τη γραμμή του Vlad, αυτός που σκολπίζει δηλαδή, και αυτός έγινε σύμφωνα με την ιστορία του ο Δράκουλα κτλ. Αλλά ναι, όντως αυτοί οι άνθρωποι που ελέγχουν δηλαδή τον κόσμο τούτο είναι όλοι γαλαζοαίματοι, και αυτοί που καταλαμβάνουν μεγάλες θέσεις των κυβερνήσεων όλο τον κόσμο είναι αυτοί που προέρχονται δηλαδή από αυτές τις βασιλικές γραμμές των πεφωτισμένων κτλ. Γιάννη, θέλω να το ρωτήσουμε τώρα πιο συγκεκριμένα, γιατί έχει βγάλει ένα βίντεο, όπως είπα, θα τα δούμε, έχουμε πολλά. Πριν πάμε σε αυτό που βλέπουμε τώρα, να ρωτήσω το εξής. Έβγαλε ένα βίντεο που λέει Skull and Bones, The Controllers of Time, και έχει το 322 και λέει ότι το Big Ben την ώρα του χτυπήματος ήταν το ρολόι στο Big Ben 3:22. Τι εννοεί όταν λέει αυτοί που ελέγχουν το χρόνο, αν αυτό μπορεί να σχετίζεται με μια προηγμένη επιστήμη ή μαγεία από τις οργανώσεις αυτές, και για ποιο λόγο στο βίντεο σχολιάζει ότι το ρολόι στο Big Ben έγραφε 3:22 και μάλιστα ότι το πρώτο βίντεο, λέει, που δόθηκε για το χτύπημα είχε διάρκεια 3 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Ναι, so basically, Russian Vids, in your video about Big Ben, you talk about, how the clock in London, Big Ben, was at 3:22. Yes, exactly. Go ahead and explain, yeah. Yeah, they love to put it right in plain sight, just like 9/11. Just like they did with, when you watch the movie Trading Places that was released in 1983, just like you watch Simpsons, Bart Simpson, and Simpson is 33 numerology, just like Queen Elizabeth is 33 numerology. So these numbers in the name, like Kennedy, all these names, they translate. What we see in English, for example, they see the numbers while we see it in the language form. So, but getting back to the clock, yes, they are the controllers of time, and they love to basically control this whole entire matrix that they have created. They're not going to spotlight real stories. They might cover it for a little bit, but their stories are the ones that get 24/7 coverage. They're not going to waste their precious airtime airing real stories. They don't look for news, they create the news. Ναι, όντως αυτό που είδαμε στο βίντεο μου σχετικά με το μεγάλο ρολόι Big Ben, που έδειχνε τις δύο δείκτες του στα νούμερα, δηλαδή 3 και 22, ήταν ενδεικτικό του γεγονότος πως αυτοί δηλαδή μας μιλάνε μέσα από τέτοια μηνύματα,
αν δείτε τις ταινίες, διάφορες ταινίες του Hollywood που δείχνουν δηλαδή τέτοιες αριθμολογίες, χρησιμοποιώντας δηλαδή τέτοια νούμερα, είναι ξεκάθαρο πλέον πως αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούν να μας περάσουν δηλαδή υποσυνείδητα μηνύματα μέσω αυτής της συγκεκριμένης αριθμολογίας τους. Αυτοί ελέγχουν το Matrix και που μας δηλαδή μας έχει κάνει όλους να υποστούμε μια πλήση εγκεφάλου ώστε να μην ξυπνήσουν ποτέ σε αυτή την πραγματικότητα για το γεγονός πως αυτοί μας ελέγχουν χωρίς να το ξέρουμε. Αυτοί ποτέ δεν βγάζουν αλήθινα ρεπορτάζ για μεγάλα γεγονότα. Να τονίσουμε αυτό εδώ, όπως το πιο πρόσφατο χτύπημα στο Λονδίνο. Αυτοί μας φτιάχνουν ρεπορτάζ που είναι ραμμένα και κομμένα στα δικά τους μέτρα, ώστε να μας περάσουν κάποια όχι μόνο μήνυμα, αλλά και κάποια κρυφή ατζέντα. Μάλιστα. Και είπα και κάτι άλλο, ότι εκτός από το ρολόι, όπως λένε οι Russian Vids, που έγραφε 3:22, είδα ότι κάνουν μια αναφορά στο πρώτο, νομίζω, βίντεο που δημοσιεύθηκε μετά το χτύπημα που δείχνει το αυτοκίνητο του Ισλαμιστή που καρφώθηκε κάπου εκεί έξω από το κοινοβούλιο, όπως έγινε γνωστό, το οποίο επισήμαναν ότι ήταν 3 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Θέλει να πει κάτι και γι' αυτό? Για ποιο θέμα ακριβώς είναι αυτό, έξω από... Ναι, έβγαλαν, είδα στα Russian Vids, ή μπορεί να μην ήταν στα Russian Vids και να ήταν γενικότερα στο YouTube και από άλλους ερευνητές. Ναι. Είπανε κάποιοι... Ναι, είπανε κάποιοι ότι εκτός από το περίεργο με το ρολόι στο Big Ben που έγραφε 3:22, υπάρχει και κάτι ακόμα περίεργο, ότι το πρώτο βίντεο που βγήκε στο YouTube για το χτύπημα αυτό... Τα πρώτα πλάνα. Ναι, είχε διάρκεια 3 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Ναι, so basically Russian Vids, the first scenes that the media showed us. Yeah, the first scenes that they showed us were from a video basically of some of the terrorists. Apparently they're involved in this attack. And anyway, it shows that the duration of the video is 3 minutes and 22 seconds. Είναι σχετικό με αυτά που μας έλεγε δηλαδή. So basically, did you see that? Can you expound on that? Yeah, you're talking about when Big Ben was at 322. You're talking about when they show the vantage point from RT, Russian TV, they show the Big Ben at 322. Yeah, this is how they do it. It's not by chance, not by coincidence. They have that camera position right there. These numbers, they're all about the numbers. There was an actual video that the media had first come out with, which was basically the duration was 3:22. Okay. Got it. Yeah, I've had that in my video. I'm sorry. Yeah, exactly. It was Fox News. Okay, I cover so much. Ήταν από το Fox News, ναι. Yeah, Fox News, they had a video clip released that day, and it was exactly 322. This is pre-planned. Again, this is... Όλα είναι 3 λεπτά και, ναι, 3 λεπτά και 3 και 22, όχι 3 λεπτά. Ναι. Λοιπόν, το κυκλοφόρησε το Fox News και όλα αυτά ήταν προσχεδιασμένα, λέει. And one thing I need to understand, one thing that needs to be understood is very important when it comes to numerology. For example, Fox News, the reason it's called Fox News, there's Pythagorean numerology named after the Greek philosopher Pythagoras. And what it comes down to is Fox in Pythagorean numerology is 666. Το Fox, σύμφωνα με την αριθμολογία του Πυθάγορα, παράγει τον αριθμό 666. Please continue. Yeah, and also you have Chaldean numerology as well. I don't want to get too far off topic, but they work out these numerology charts. And what it comes down to is you have CNN also. There's Fox News, the conservative network, then you have, of course, CNN, the liberal network, but CNN, Ted Turner, Turner's 33, and also CNN, their headquarters, CNN Center, is on the 33rd parallel. These are very important. It's very important to them, these numbers. And everything they do is based on these numbers. Okay. Λοιπόν, αυτοί χρησιμοποιούν συγκεκριμένες αριθμολογίες, όπως σας είπα πριν, καθώς και ένα σύστημα αριθμολογίας των Χαλδαίων. Ο Ted Turner, ο ιδιοκτήτης του Fox News, είναι και αυτός μασόνος. Το όνομά του παράγει τον αριθμό 33 και ούτε καθεξής. Μάλιστα. Λοιπόν, θα θέσω ένα τελευταίο ερώτημα γενικού περιεχομένου. Πριν αρχίσουμε, Γιάννη, να αναλύουμε αυτά που βλέπουμε, τα βίντεο με το φίλο μας πιο εξειδικευμένα. Αυτό που θέλω να ρωτήσω τώρα είναι λίγο έτσι πιο, να το πω, παρασκηνιακό. Τελικά αυτοί, εφόσον κάποιος μπει σε αυτή τη λογική τώρα από αυτούς που μας βλέπουν ο κόσμος, δεχτεί ότι υφίστανται αυτά, που βέβαια τα στοιχεία υπάρχουν, να μην λέμε ότι δεν υπάρχουν. Τώρα βέβαια απομένει ποιος θέλει να ψάξει και ποιος όχι. Αυτοί τελικά, αυτό το Matrix που μας είπε ο φίλος ότι ελέγχουν,
Όπως για παράδειγμα στις ταινίες. Βλέπαμε ταινίες στο Back to the Future, επιστροφή στο μέλλον, που είχαν και άλλα, Terminator και άλλα, που είχαν μηνύματα για τους δίδυμους πύργους ή και για άλλα παγκόσμια γεγονότα. Αυτοί θέλουν να περάσουν κάποια μηνύματα και να διαμορφώσουν μαζί με τον κόσμο που δέχεται την πλήση εγκεφάλου γεγονότα, δηλαδή χρησιμοποιούν μια προηγμένη επιστήμη που δεν τη διδάσκονται τα πανεπιστήμια πουθενά, σε συνδυασμό με τη μαγεία. Θέλει να πει κάτι γι' αυτό? Γιάννη, κατάλαβες πως το ρώτησα τώρα? Malista, so basically, Russian Vids, what can you tell us about this whole matrix system that they use in Hollywood by which to control us? For example, we see a lot of key movies like Back to the Future where, in Back to the Future Part 3, I believe it was, or Part 2, they clearly predict 9/11 to us. Of course, they had predicted also Donald Trump's election too and all that stuff. But what type of system is this really that they're using here? You had talked about this is called predictive programming, but I mean, the fact that they're able to, predict events decades in advance is very, very telling about this type of system that they use. So explain a little bit more for people who may not understand. It's science with magic. It's science with magic. What is it? Yeah, it's science combined with their Kabbalistic type of magic that they use. Yeah, they love to use what's called lesser magic, and basically, it's bottom line, it's deception. It's their lesser magic, and the whole concept of Back to the Future. A lot of these actors, they are unknowingly partake in this, and they don't know why. The backstory. They're just told us to say these lines, and they're going along with the program. One thing needs to be understood is they had an actor before Michael J. Fox. The character that played Marty McFly, it was Eric Stoltz. But Marty McFly, who was of course Michael J. Fox, was unavailable. Once he became available, they removed Eric Stoltz a quarter into filming this and replaced with Michael J. Fox. Why? Michael J. Fox is very close. Michael in numerology is 33. Fox, you have your 666. So they love these concepts, and this is why certain people are propped up based on their name into numbers. Go ahead, Jen. So basically, λοιπόν, αυτό το σύστημα που χρησιμοποιούν είναι ένα σύστημα που λέγεται το σύστημα της ελάσσονος, δηλαδή μαγικής, έτσι το λένε. Ελάσσονα, δηλαδή μαγικής. Και χρησιμοποιούν πάρα πολλά δόλια, πάρα πολιτικά μέσα από τις ταινίες, με τους οποίους δηλαδή να παραπλανούν τον κόσμο. Και deception, παραπλάνηση. Είπε τη λέξη deception. Παραπλάνηση. Yes. Ναι, μπράβο. Αλλά συνήθως όμως οι ηθοποιοί που παίζουν αυτούς τους μεγάλους ρόλους σε αυτές τις μεγάλες ταινίες δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Απλά παίρνουν το κείμενο, το διαβάζουν και το ακολουθούν δηλαδή πιστά 100%. Θα σας δώσω ένα πάρα πολύ όμως σημαντικό παράδειγμα που μπορεί να μας ρίξει λίγο φως πάνω σε αυτό το θέμα περί αυτού του πάρα πολύ περίεργου και διαβολικού συστήματος που χρησιμοποιούν εκεί στο Hollywood. Όταν ο παραγωγός και ο σκηνοθέτης της αγαπημένης μας εντός εισαγωγικών σειράς Επιστροφή στο μέλλον, όταν αποφάσισαν να ξεκινήσουν τα πρώτα γυρίσματα, είχαν σαν πρωταγωνιστή τον κύριο Eric Stoltz, έναν γνωστό ηθοποιό εδώ στο Hollywood, Eric Stoltz. Αλλά για κάποιο πάρα πολύ περίεργο λόγο, τον Stoltz τον αντικατέστησαν μετά από λίγο καιρό με τον κύριο Michael J. Fox. Γιατί άραγε? Θα σας πω εγώ, λέει το Russian Vids. Είναι επειδή το Michael παράγει το αριθμό 33 και το επίθετο του Fox τον αριθμό 666. Δηλαδή πρέπει αυτοί που δηλαδή ελέγχουν το Hollywood να ακολουθούν πιστά αυτό το διαβολικό σύστημα μαγείας που χρησιμοποιούν, που δηλαδή περιέχει δηλαδή όλα αυτούς τους πάρα πολλούς περίεργους συμβολισμούς καθώς και περίεργα νούμερα, τα οποία νούμερα δηλαδή αντικατοπτρίζουν τα δόλια του σχέδια κάπως. Μάλιστα. Και κλείνουμε λοιπόν με της γενικής κουβέντας. Για ποιο λόγο μιλάει για Matrix? Άρα λοιπόν είναι σαν να μας λέει ότι ζούμε σε έναν κόσμο που δεν είναι τόσο αληθινός, όπως λέει και το Ευαγγέλιο και ο Χριστός ο ίδιος. Και αυτοί το γνωρίζουν αυτό και επειδή είναι ψεύτικος, είναι σαν να έχεις το λογισμικό στον υπολογιστή
μπορούν και παίζουν με αυτό, με κάτι σαν αλχημία. Αλχημία, τι κάνουν, τι είναι αυτό το Matrix, μπορεί να μας πει κάτι γι' αυτό, νομίζω είναι σημαντικό και μετά να πάμε στα πιο εξειδικευμένα. Yeah, so basically, Russian vids, you know, this whole system that they use to control us, we described it as the Matrix. In brief, basically, how is it that they're able to do this? Are they using some type of a magic alchemy? I mean, what is this exactly? Because they're really, really able to, despite the fact that a lot of people are waking up, they're able to continue to control people through the media, through movies. So how is it briefly how they use this whole Matrix thing? I really want to talk more about Back to the Future, but I'll explain this first before I get into the Back to the Future aspects. I only just started just the tip of the iceberg. But as far as these people that run this world, they know how the mind works. It's like learning a language. It's like when you're very young, say for example, 1 through 8 years old, you can learn any language in this world if your parents want you to. German, English, Japanese. But after a certain point, it becomes very difficult to transition and learn a new language when you say, for example, you're 18, 19, or 20. It's very difficult. So they know how to shape and form young minds. And this is important. To program a mind is like a CD. Once it's implanted in your brain, it's very, very hard to change the human mind after it's been programmed. And that's what they do. The school system is all about indoctrination. Λοιπόν, αυτοί που εξουσιάζουν αυτόν τον κόσμο ξέρουν πολύ καλά πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος νους. Γι' αυτό είναι δηλαδή σαν τα μικρά παιδιά που όταν ξεκινάνε να μαθαίνουν την πρώτη τους γλώσσα, τη μαθαίνουν πάρα πολύ καλά, με ευκολία, αλλά καθώς όταν ας πούμε ένα μικρό παιδί ας πούμε ενηλικιωθεί τελικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτόν να μάθουμε κάποια καινούρια γλώσσα κτλ. Αυτοί όμως χρησιμοποιούν μια μέθοδο, αυτοί που μας εξουσιάζουν, είτε μιλάμε δηλαδή για ανθρώπους που είναι δηλαδή μικρής ηλικίας ή μεγάλης ηλικίας, δεν έχει σημασία, αλλά αυτό το σύστημα που χρησιμοποιούν είναι τόσο εξελιγμένο που ξέρουν δηλαδή πώς να μας πιάσουν, πώς να εμπεδώσουν όλα αυτά τα μηνύματά τους μέσα μας. Είναι σαν δηλαδή ένα CD, το CD καταγράφεται με έναν τρόπο ώστε οι πληροφορίες που περιέχονται μέσα τους δεν μπορούν να σβηστούν ποτέ από αυτό. Το ίδιο, ας πούμε, την ίδια μέθοδο χρησιμοποιούν και με εμάς τους ανθρώπους, όπως δηλαδή κάνουν, ας πούμε, οι γονείς με τα μικρά τους παιδιά κτλ. Και γι' αυτό το σύστημα, αυτό το Matrix ξεκινάει από τα δημόσια σχολεία. Και είναι μέσα στα σχολεία όπου το κάθε μικρό παιδί αρχίζει δηλαδή να υφίσταται μια πλήση εγκεφάλου για όλα όσα δηλαδή μας διδάσκουν και ούτε καθεξής. Ωραία, λοιπόν. Πάμε τώρα σιγά σιγά στα βίντεο τα οποία έχουμε από τα Russian Vids. Είναι αυτά που βλέπουμε, έχουμε πολύ υλικό. Λοιπόν, καταρχάς, αν είναι εύκολο να το επισημάνω και προς τον Μιχάλη που είναι στη ροή, Μιχάλη, να το προχωρήσουμε λίγο πριν αναφερθούμε σε αυτό που είναι πολύ σημαντικό το πλάνο. Πάμε σε ένα σημείο που δείχνει τη γέφυρα, θα το βρεις. Δείχνει τη γέφυρα εκεί στο Λονδίνο. Άμα το προχωρήσουμε κι άλλο, από ψηλά και είναι σαν να έχει και μια ρόδα, έναν τροχό. Ναι, θα το βρει ο Μιχάλης. Και αυτό το βίντεο, Γιάννη, αν θες να το επισημάνεις προς το φίλο από τα Russian Vids, το σήκωσε το βίντεο στο κανάλι του σε αυτό το πασίγνωστο σε όλο τον κόσμο και λένε ότι είναι μια απάντηση γιατί ασχολήθηκε μαζί τους η Daily Mail. Για ποιο λόγο ασχολήθηκε η Daily Mail, μπορεί να μας πει, τους έκανε κριτική ότι αυτά που λένε είναι παραμύθια ή ασχολήθηκε γιατί βάζει ερωτήματα και η Daily Mail, οι δημοσιογράφοι και προς την κυβέρνηση, την αγγλική και γενικότερα. Τι μπορεί να μας πει γι' αυτό? So basically, Russian Vids, we're going to show right now the video that you uploaded to your channel. I think we're seeing it right now. So basically, we see the whole situation take place and unfold and this and that. So it made a bang apparently over there in London, and then the Daily Mail responded to you. So let's go over that real quick, and then we'll get into the description of the video. Absolutely, okay. So tell us a little bit about your experience with the Daily Mail. Yeah, absolutely. After uploading the video I made, basically showing how they did a very quick splice, just like, not to get too far off topic, just like JFK, there was a splice on Elm Street when they were doing that as well. A lot of trickery going back in time. And also JFK was filmed by a 33-degree Mason in what's his name? Abraham, what's his name? The Zapruder film. I'm sorry, lost my train of thought. Zapruder filmed that, and he was a Mason. Now, getting back to what happened
with the Daily Mail, I basically noticed, I paid attention to close detail, the devil's in the details. At the 18-second mark, I noticed a very quick clip, a splice in the film, and by the water in the background, and you see it, you see the color change. Λοιπόν, αυτό που θα παρατηρήσουμε τώρα στο βίντεο. Συγγνώμη, πριν μας κάνεις τη μετάφραση, λοιπόν, ναι, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Θα μας τα πει, Γιάννη, κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης ο Κουντούρης, βεβαίως αναλυτικό όπως κάνει κάθε φορά. Βλέπουμε λοιπόν το βίντεο αυτό από τους Russian Vids, είναι εδώ στο Λονδίνο και είναι σχετικό με αυτό που έγινε γνωστό, ότι μια κοπέλα χτυπήθηκε από αυτοκίνητο με το ποδήλατό της και έπεσε μέσα στο νερό. Αλλά είπε από τα Russian Vids τώρα ο φίλος ότι είναι σαν να έχει γίνει ένα μοντάζ για το βίντεο που έδωσαν στη δημοσιότητα. Αλλάζει το χρώμα πίσω στο νερό και φαίνεται να μην τη χτυπάει κανένας. Όση ώρα λοιπόν, Γιάννη, μας κάνεις τη μετάφραση, ας το αφήνουμε να παίζει και θα μας πει περισσότερα ο φίλος από τα Russian Vids. Ναι, βεβαίως. Παίξτε το. Λοιπόν, αυτό που είπε είναι ακριβώς που είπες εσύ, αλλά παρατηρήστε όμως ότι μπορείτε να παρατηρήσετε όμως ότι στον 18ο λεπτό του εν λόγω βίντεο βλέπουμε κάτι που λέγεται splice, κοπή. Υπάρχει μια σαφής κοπή που γίνεται σε αυτό το σημείο του επίμαχου βίντεο, κάτι το οποίο αποδεικνύει περίτρανα πως πρόκειται για βίντεο μονταρισμένο, κυρίες και κύριοι, και το ίδιο είχαν κάνει την εποχή δηλαδή της δολοφονίας του JFK, δηλαδή λέει το Russian Vids πως το βίντεο Zapruder που μας είχαν δείξει τότε, που παρακολουθούμε όλοι εμείς ακόμα και σήμερα για τη δολοφονία του JFK, είναι αυτό μονταρισμένο, κάτι που είναι ενδεικτικό της γνησιότητας εντός εισαγωγικών του ίδιου του βίντεο. Αλλά βλέπουμε από ό,τι φαίνεται ακριβώς το ίδιο πράγμα και εδώ σε αυτή την περίπτωση του βίντεο, όπου βλέπουμε δηλαδή μια κοπέλα που από ό,τι φαίνεται στέκεται πάνω σε μια γέφυρα, παρασύρεται από ένα αυτοκίνητο και πέφτει δηλαδή στη θάλασσα και ούτε καθεξής. Αλλά το περίεργο ανάμεσα σε όλο αυτό είναι το γεγονός πως σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο του 18ου λεπτού τα νερά πίσω από τη γέφυρα αλλάζουν ξαφνικά από μπλε, δηλαδή από μπλε σε πράσινο. Ναι. Το έχουμε να το ψάξουμε για αυτό το σημείο. Είναι παρακάτω και πριν. Αυτό ενδεικτικό του γεγονότος πως το βίντεο έχει υποστεί μοντάζ. Αν γίνεται, Μιχάλη, να το βρούμε. Το είδαμε και πριν, βέβαια, στο κομμάτι που έδειξε με τη γέφυρα. Τώρα δεν θυμάμαι, ίσως να είναι και λίγο πιο κάτω, που δείχνει ακριβώς αυτό που μας περιέγραψαν και ο Γιάννης και οι Russian Vids, που αλλάζει το χρώμα στο νερό. Ας μας πει λίγα περισσότερα. Έχει να μας πει κάτι άλλο γι' αυτό ή να περάσουμε στα επόμενα? Tell us again, sorry, Russian Vids, tell us a little bit about the response again that the Daily Mail gave you. Yeah, exactly. The Daily Mail, basically, they were upset that I was covering this, and the reason they were upset was there was ads running in front of the video, which they're trying to basically, they want to, Daily Mail is, of course, government controlled, and they don't like the fact that people like me are exposing the lies. So what they're trying to do is get me in trouble with YouTube because I have ads running in front of the video. They're monetized videos. So they're trying to get me, so I don't have any type of monetization with the videos. With all the time and effort I put in it, there's monetization. So they're trying to get people kicked off of YouTube for making these type of videos. They never cared before, but it's just a reason to get people such as myself off of YouTube. Λοιπόν, την απάντηση που εισέπραξε το Russian Vids από την μεγάλη εφημερίδα Daily Mail ήταν πάρα πολύ απογοητευτική. Αλλά να μην, ας πούμε, έχουμε τόσο πολύ εμπιστοσύνη σε αυτή την εφημερίδα, λόγω του ότι ελέγχεται και αυτή από δηλαδή τους εξουσιαστές δηλαδή του Λονδίνου και όπως γνωρίζει όλοι εμείς πολύ καλά εκείνη η Ρώσια. Αλλά αυτοί όμως θυμώσαν μαζί μου λόγω του ότι είχα βάλει μερικές αγγελίες στα βίντεο μου για το κτύπημα εκεί στο Λονδίνο. Και αυτοί είπαν μετά, δείτε αυτό το άτομο, αυτός βγάζει λεφτά από τις τύχες αυτών των ανθρώπων που πέθαναν σε αυτό το κτύπημα, πώς μπορεί να κάνει τέτοιο πράγμα κτλ. Και μετά παραπονέθηκαν και στο επιτελείο του YouTube, όχι μόνο για μένα, αλλά και για άλλους δημιουργούς τέτοιων βίντεο για το ένλογο κτύπημα, προσπαθώντας δηλαδή να πείσει το YouTube ότι τα βίντεο αυτά πρέπει να τα καταβάσουν από το διαδίκτυο κτλ.
αλλά νομίζω ότι αυτοί θύμωσαν περισσότερο για το γεγονός πως εγώ αποκάλυψα αυτή τη μεγάλη απάτη που μας έστησαν εκεί στο Λονδίνο. Λοιπόν, το βλέπουμε. I should mention. Ναι. Sorry. I'm sorry. I should mention. Okay. Continue. I want to mention. I just want to mention real quick. Google's making money off the ads. You know, I get a percentage, so they don't like that. Google's making money. I'm making money. They don't like it because all the time and effort we put into making videos. It's like anything else. I spend a lot of time and effort making videos, so it's not that much, but. They just want basically to censor people. If you stop, they believe that you stop the revenue, you're going to get people off of YouTube and no one's going to expose the truth. Προσπαθούν να λογοκρίνουν τους ανθρώπους που βγάζουν λεφτά από τα βίντεο τους, αλλά μην ξεχνάμε πως είναι η Google που συνδέεται με το YouTube. Είναι και η όταν δουλειά τους βγάζουμε αυτή λεφτά από τις αγγελίες μας, βγάζει λεφτά και η Google. Είναι και η δουλειά τους αυτή. Αυτοί από ό,τι καταλαβαίνω ασχολούνται μόνο με αυτά. Όπως και άλλοι. Λεφτά, άρα πρέπει τότε να κάνουμε παράπονο, δηλαδή και στο επιτελείο της Google. Μάλιστα. Για το ίδιο αυτό πάντως με τις απαγορεύσεις εμένα γενικότερα δεν μου ακούγεται και πολύ δημοκρατικό. Είτε από τη μια πλευρά είτε από την άλλη γενικότερα. Όταν κάποιος θέλει να σου απαγορεύει να λες πράγματα, δημοκρατικό δεν είναι. Λοιπόν. Τώρα, να μας πει, λοιπόν, βλέπουμε το σημείο. Καταρχάς, να μας εξηγήσει. Αυτό εδώ πέρα το σημείο αφορά, όπως είπαμε, μια κοπέλα που είπανε ότι είχε σχέση με το συμβάν, ότι όταν έγινε μια έκρηξη έπεσε από το ποτάμι, αλλά οι Russian Vids λένε ότι εδώ πέρα δεν έγινε όπως το παρουσίασαν τα μέσα και ότι είναι, όπως είπες και εσύ Γιάννη, μονταρισμένο, αλλάζει το χρώμα του νερού πίσω, λες και έχουν προσθεθεί άλλες εικόνες, και η κοπέλα αυτή είπαν ότι χτυπήθηκε με το ποδήλατο, ενώ υπάρχουν κάποια frame, κάποια καρέ που τη δείχνει να μην χτυπιέται. Να μας πει λίγο συγκεκριμένα τι σχέση έχει αυτή η κοπέλα και τι ακριβώς έγινε πάνω στη γέφυρα. Τώρα αυτό που βλέπουμε, εκτός από την αλλαγή στο χρώμα. So basically, Russian Vids, for those that still can't, get over the fact that this was staged, basically, and that this video was edited, let's go over point by point, okay, step by step with this video from the time that this woman apparently, quote unquote, is hit, from the time she falls into the water, quote unquote, and then, of course, the change with the water. So let's go over it frame by frame. Okay, absolutely. Go ahead and explain to us. So I guess he's playing it right now on the screen. Yes. Yeah, I see. Yeah, it's kind of, from my aspect, from on Skype, it's blurry. But bottom line is, for the people that can see it clearly, what's happening here is you don't see this supposed female getting hit by a car. There's 3 cars around her, but you don't see any. You don't see her actually getting hit. It's nothing but CGI, basically computer generated imagery. That's all it is. Right. As far as you don't see any car near her before she supposedly gets hit by a car and lands in the water. So it's not consistent with someone getting hit. It's just basically fakery. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε, κυρίες και κύριοι, είναι ένα άτομο που στέκεται πάνω σε αυτή τη γέφυρα, αλλά σύμφωνα με τα ΜΜΕ λένε πως αυτή πρόκειται για μια κοπέλα η οποία παρασύρθηκε από 2-3 αυτοκίνητα. Ενώ στην πραγματικότητα, αν δούμε πάρα πολύ προσεκτικά το εν λόγω βίντεο, θα δούμε πως η φιγούρα, το πρόσωπο που στέκεται πάνω στη γέφυρα δεν χτυπιέται ποτέ από αυτοκίνητο. Και καθώς συμβαίνει, δηλαδή καθώς πέφτει προς τα νερά, okay, βλέπουμε δηλαδή την εικόνα της εντός εισαγωγικών να αλλάζει δραματικά και φαίνεται πως δηλαδή αυτό είναι προϊόν μοντάζ. Δεν σταματάμε εδώ. Βλέπουμε επίσης τα νερά πίσω από τη γέφυρα, τα οποία αλλάζουν χρώμα. Αυτό δεν γίνεται, κυρίες και κύριοι, εκτός αν μιλάμε εδώ για ένα βίντεο μονταρισμένο. Τελεία και παύλα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα να γυρίσουμε στην αρχή του υλικού των πλάνων, Μιχάλη. Γιάννη, είναι το πιο χαρακτηριστικό. Με πήραν πολύ τηλέφωνο. Που το έχουν δει στο διαδίκτυο, ίσως κάποιοι τώρα να το βλέπουν πρώτη φορά, γιατί την προηγούμενο Σάββατο δεν το είχαμε δείξει τόσο καθαρά. Οι Russian Vids έκαναν βίντεο γι' αυτό. Δείχνει, να πω κάτι σε γενικές γραμμές, κάτι που δεν φαίνεται να είναι άνθρωπος. Ξέρω εγώ τι να πω, μπορεί και να είναι. Πολλοί λένε ότι δεν τους φαίνεται για άνθρωπος, σαν κούκλα κάτω από λεωφορείο και δίπλα να περνάει ένας αστυνομικός άνετος. Να μας πει γι' αυτό, τι βλέπουμε. So basically, Russian Vids, what's the deal with this video where we see what appears to be a dummy underneath a bus, and then we see this cop walk by? Yeah, it's absolutely ridiculous. I mean, obviously, I have different
in the videos I made, I have different vantage points. You can obviously, this is the back of the bus. And if this is the back of the bus, that means, of course, she was run over by the front tire, supposedly, and the back tire. But this person should be flat as a pancake. There should be blood, there should be guts, there should be a lot of fluids. Unfortunately, if this is real, on the pavement, and there is absolutely none. So, and you can see the back arch, you can see the body. Basically, this is nothing more than a mannequin. And this is how they love to do it. They love to mock. I mean, it's very obvious that those that have eyes to see that this is a dummy. And a policeman just walks by. No one's trying to assist this person. So it's just mockery. It's very obvious that this is just a mannequin. Λοιπόν, κύριοι, αυτές οι σκηνές που βλέπουμε είναι τόσο καραγκιόζ ηλικίας που δεν ξέρω, δηλαδή, είναι, δηλαδή πρέπει να είναι πασίφανες για τον, πασίγνωστο, πασίφανες για όλους αυτές οι σκηνές, πασίφανείς. Και παραδείγματος χάριν, ισχυρίζονται πως αυτή η κοπέλα παρασύρθηκε από αυτό το τεράστιο κόκκινο λεωφορείο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτή βρίσκεται πίσω από τις πίσω ρόδες του εν λόγω λεωφορείου. Άρα αυτό σημαίνει πως έπρεπε, δηλαδή, αν παρασύρθηκε από αυτό το λεωφορείο, αυτό θα είχε γίνει τουλάχιστον 2 φορές και θα είχε ισοπεδωθεί, ας πούμε, 100%, δηλαδή το κορμό του σώματός της. Θα βλέπαμε αίματα παντού, πλάκα κτλ. Τίποτα από όλα αυτά δεν βλέπουμε πουθενά. Μάλιστα. Πάνω στο έδαφος, γύρω από την σωρό εντός εισαγωγών αυτής της κοπέλας εντός εισαγωγών, διότι λέει το Russian Vets ότι πρόκειται για mannequin, για ανδρίκελο. Ωραία. Μετά από αυτό εδώ πέρα δείχνει και ένα κομμάτι από λήψη που είχε γίνει κάπου στην Αμερική, πάλι με ένα χτύπημα και που έχουν ένα φορείο. Πάμε να το παίξουμε, Μιχάλη, το είδαμε και πριν. Γιάννη, το έχει σχολιάσει και εσύ στο παρελθόν αυτό. Είναι ένα καροτσάκι και έχουν αυτό εδώ πέρα. Το βλέπεις, Γιάννη, και εσύ νομίζω. Ναι. Και γι' αυτό έχουν... Λένε ότι είναι και αυτό κούκλα. So basically, Russian Vids, we're playing another video of yours, I believe it is. So basically, you know, this is the attack, quote unquote, that occurred here in LA where I live, and see a dummy in a wheelchair. Go ahead and explain real quick. Yes, this is the incident where supposedly a TSA officer was shot at LAX. And understand, I should mention, why they use a mannequin. Mannequin in numerology is 33. It's like the mannequin challenge. Mannequin and challenge are both dual 33s. So these concepts that are brought into society are very important based on the numbers. Now, what happened supposedly at LAX, this is the official story, that a TSA officer was shot and killed, and they said he bled to death for the magic number of 33 minutes. So it's always these occultic numbers in plain sight. And you see on the screen the mannequin being 33. So, κυρίες και κύριοι, αυτές οι σκηνές που βλέπουμε στις τηλεοράσεις μας έχουν να κάνει με έναν δίθεν χτύπημα που έλαβε χώρα εδώ στο Λος Άντζελες, εδώ που μένω, πριν από 1 χρόνο περίπου. Οπότε σκοτώθηκε, πυροβολήθηκε εντός εισαγωγών ένας εργάτης, ένας υπάλληλος της κρατικής υπηρεσίας TSA, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή, που ελέγχουν τους επιβάτες όταν περνάνε μέσα από τα αεροδρόμια κτλ. Εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λένε πως αυτός πυροβολήθηκε από έναν τρομοκράτη κτλ. Και αυτά που μόλις είδαμε στις οδόνες μας δεν ήταν, δηλαδή, ένας άνθρωπος που βρισκόταν μέσα σε αναπηρική καρέκλα, αλλά mannequin, αν είναι δυνατόν. Και αυτό, δηλαδή, μπορούμε να το διακρίνουμε, δηλαδή, σαφώς σε αυτές τις εικόνες που μόλις είδαμε. Και το mannequin παράγει, το mannequin, δηλαδή, είναι μια αγγλική λέξη, mannequin, τυχαίνει να παράγει και αυτή τον αριθμό 33. Άκου πράγματα. Μάλιστα, πολύ περίεργο αυτό. Τώρα, στα Russian Vids λένε ότι και σε ένα άλλο βίντεο που έχουν δημοσιεύσει, με μια εμφάνιση της Clinton που μας είχαν δείξει πριν μερικούς μήνες ότι κατέρευσε, μας λένε ότι και εκεί τέτοια κούκλα χρησιμοποιήθηκε, λένε οι ίδιοι, και ότι έχουμε ένα πλάνο από τα βίντεο τους μέσα αεροπλάνο που έχουν τέτοια ομοιώματα διασύμων που είναι σαν άνθρωποι. Ας μας πει για την Clinton και αυτό εδώ πέρα που λένε ότι χρησιμοποιήθηκε μανακέν, είναι το βίντεο που βλέπουμε τώρα, και για τις κούκλες, λέει, που έχουν για να τις παρουσιάζουν σε τέτοια συμβάντα. Πολύ περίεργα πράγματα. Τι να πω, δεν ξέρω. So basically, Russian Vids, explain to us a little bit about, you know, this whole
joke with Hillary Clinton collapsing on September the 11th last year. Να, είναι αυτό εδώ. Με τις κούκλες, λέει, που είναι διασύμων κούκλες. Yes. Yes. So basically, explain to us her fall and then this really ridiculous video of her talking about mannequins inside this airplane. Yes, it's really ridiculous, and the more ridiculous they make it sound, the harder it's going to be believable, and that's why they do it. But the whole point is, the reason they had Hillary collapse on September 11th was just like the towers collapsed after 33 years. Okay, the towers were constructed, first started in 68, they came down 2001, 33 years. Just like Hillary Clinton. Clinton in numerology is 33. So she collapsed. Just like the towers collapsed after 33 years, her name is 33. So this is the whole, everything's wrapped around the number 33. They're obsessed with the number 33. And then they had Bon Jovi. Bon Jovi in numerology is 33. So they're obsessed with names. And understand, people in society, like for example, real quick, you have someone like Vin Diesel in Hollywood. His name is not Vin Diesel. He was born Mark Sinclair. It was changed to Vin Diesel because Vin Diesel is 33 in numerology. So there's people born with 33 names, and if you don't have a 33 name, they'll change a lot of these people into 33 names. So, λοιπόν, αυτοί που προσπαθούν να μας πούνε μέσα από όλα αυτές τις καραγκιόζ ηλίκιες σκηνές είναι δηλαδή το δικό τους συμβολισμό που αντικατοπτρίζει δηλαδή την πρόθεση τους να μας περάσουν κάποια, ας πούμε, κρυφή και ύπολη ατζέντα. Όταν η κυρία Hillary Clinton έπεσε την 11η Σεπτεμβρίου πέρσι, αυτό έλαβε χώρα δηλαδή ακριβώς 33 χρόνια μετά την ίδρυση, την κτήση των Λευκών Πύργων εκεί στη Νέα Υόρκη. Αλλά όπως λέει ο φίλος μας, αυτό επρόκειτο για mannequin, όχι για την ίδια την κυρία Hillary. Είδαμε επίσης την κυρία μόλις τώρα, την κυρία Hillary Clinton μέσα σε ένα αεροσκάφος μαζί με μεγάλα ονόματα όπως το Bon Jovi. Το όνομα της κυρίας Clinton παράγει τον αριθμό 33. Αυτό δεν είναι το ύπαρχο επίθετο του Bill Clinton, να το ξέρουμε αυτό. Είδαμε επίσης τον Bon Jovi, τον διάσημο ερμηνευτή, το οποίο το όνομα τυχαίνει να παράγει και αυτό, ακριβώς τον ίδιο αριθμό 33. Υπάρχουν τόσο πολλά άλλα παραδείγματα που μπορώ να σας πω, όπως το όνομα Vin Diesel. Το Vin Diesel δεν είναι το ύπαρκτο του όνομα. What was Vin Diesel's real name again? I'm sorry. He was born Mark. I want to add something else, but he was born Mark Sinclair. Mark Sinclair είναι το ύπαρκτο του όνομα, αλλά γιατί όμως άλλαξε το όνομά του? Διότι το Vin Diesel παράγει τον αριθμό 33. Άρα, τι σημαίνουν όλα αυτά? Αυτοί προσπαθούν δηλαδή να μας περάσουν μερικά μηνύματα υποσυνείδητα, χρησιμοποιώντας αυτό το ειδικό σύστημα αριθμολογίας τους. Please continue. Yeah, one thing I want to mention real quick, I should have mentioned it earlier when I was mentioning Clinton. People need to understand, Bill Clinton was born Bill Blythe. His name was changed from Bill Clinton to Bill Blythe to Bill Clinton because Clinton is 33 in numerology. This is how far they go, changing names just to get that 33. So basically what we saw with Clinton, that wasn't Clinton, it was a mannequin? It was a mannequin. No. And you see the head straight up. If Clinton was truly fainting, you would see the head go down to the side. It's not, and they're basically maneuvering this mannequin. And to the elite, this is a joke to them. They look playing with it like we're children. Αυτό που μας λέει ότι αυτό που βλέπουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, ότι ήταν κούκλα και όχι Κλίντον. Τώρα απίστευτα πράγματα, κυρίες και κύριοι, και θα το παρατηρήσετε ότι λέει... Διότι μερικά κομμάτια, τα άκρα της δεν κινούνται όπως θα έπρεπε. Το κεφάλι της... Ναι, πέφτει μονοκόμματα, λέει. Δεν πέφτει σαν άνθρωπος. Έτσι λέει τώρα. Ναι, μπράβο. Και ήθελα να τονίσει πως το ύπαρχο όνομα του Bill Clinton είναι William Blythe, B-L-Y-T-H-E, αλλά το άλλεξε αυτός αφού δηλαδή γεύθηκε την εξουσία από το Blythe στο Clinton, διότι το Clinton παράγει τον αριθμό 33. Και αυτό το περιβόητο ζευγάρι δηλαδή ακόμα είναι στο παιχνίδι. One thing I want to mention too, very important about the Twin Towers. Supposedly, after, coming after 33 years, the pilot, Mohammed Atta, was supposedly 33 years old. But don't forget, there's no pilot. It was just a controlled demolition. It was basically, a controlled demolition with a fantasy story wrapped around it to blame it, to reason to go to war in the Middle East. Ναι, και αυτές τις σκηνές που είδαμε από το κτύπημα της 11ης Σεπτεμβρίου ήταν και αυτές δηλαδή ψεύτικες.
Παραδείγματος χάρη, όταν μας είπαν πως ο κύριος Μοχάμεντ Άτα, ένας από τους 9 δηλαδή τρομοκράτες, όταν αυτός δηλαδή, όταν ακούσαμε για την πρώτη φορά, ήταν ελάχιστοι που γνώριζαν πως το όνομά του Άτα παράγει τον αριθμό 33, αλλά μιλάμε σε αυτή την περίπτωση για έναν εντελώς δηλαδή ελεγχόμενη κατεδάφιση και πιστεύω ότι έχουμε και ένα άλλο βίντεο, Βασίλη, που δείχνει ένα από τα 2 αεροπλάνα που δηλαδή που συγκρούστηκαν με τους 2 λευκούς πύργους, έτσι δεν είναι? Ναι. I need to mention this as well. I'm sorry. What we saw on TV with the airplanes, they did not use commercial airplanes. If they used any type of vehicle, it would be a drone or some type of military vehicle, if they used any at all. Δεν χρησιμοποίησαν εκείνη την ημέρα αεροπλάνα της γραμμής. Yeah, so the whole commercial airline story is false. Is everything they showed on CNN, Fox News, everything was pre-produced before 9/11. Αυτά τα είχαν όλοι προσχεδιασμένα πριν από το γεγονός. Τα είχαν προγυρισμένα, λέει, πριν το γεγονός. Τώρα, προγυρισμένα, μπράβο. Ναι, είδα ένα βίντεο που έβγαλε σήμερα, έχει κάνα 2 μέρες, που δείχνει τα αεροπλάνα τότε στους πύργους. Τώρα βέβαια αλλάξαμε θέμα. Και λέει ότι αν γυρίσει στην κασέτα πίσω, δεν φαίνονται αεροπλάνα να χτυπάνε τους πύργους. Θέλει να πει κάτι για αυτό το συγκεκριμένο. Το βίντεο του που έβγαλε σήμερα, έχει 2 μέρες. Ναι. Δείχνει ένα αεροπλάνο να καρφώνεται στους δίδυμους πύργους και λέει ότι αν κάνεις rewind, πας στην κασέτα, ναι, the tape, back, δεν βλέπεις αεροπλάνα. You don't see airplanes. Θέλει να πει κάτι γι' αυτό? Yes. No, bro. So basically, we're gonna get into a little bit Russian vids, the videos that you uploaded recently about 9/11, which we've all seen many times. So in one of the videos, we see basically the 2 twin towers, and then from a distance, from a Fox News helicopter, and all of a sudden the twin towers take a massive hit from one of these airplanes. But in the next few scenes after that, the helicopter pans out, right? Yes. Actually, no, I'm sorry. When the helicopter's approaching, we see in the distance that there is no airplane approaching, but then when he zooms into the towers, all of a sudden this airplane appears out of nowhere and then it hits the towers. So let's cover that real quick. Yes, that's absolutely. That's just basically CGI fakery. Is just computer generated imagery that they pre-produced well before 9/11, and they have everything in sync with all different angles. And don't forget, everybody that has footage released, they're all basically media types, and they're all plants. They're all part of it, and all the witnesses on the street that are being questioned. But getting back to what you saw with the plane appearing to go through the South Tower. You can see it appears like the nose is going through the tower. That's impossible. Yeah. You've seen photos of birds and the damage they do to airplane noses. So there's no way that nose of the plane can penetrate through the whole entire tower, and you can see the nose penetrate through. But of course, like you mentioned, the plane backs up and you don't see it anywhere in sight because it's all the production. Λοιπόν, την ημέρα του χτυπήματος στις 11 Σεπτεμβρίου του 2001 είδαμε στα πρώτα πλάνα έναν ελικόπτερο του καναλιού Fox News, το οποίο πλησιάζει τους λευκούς πύργους, και δεν βλέπουμε όμως πουθενά στον ορίζοντα κανένα αεροπλάνο, ας πούμε, της γραμμής να πλησιάζει τους λευκούς πύργους. Ξαφνικά αυτός κάνει zoom, okay, και μεγέθυνση, και ξαφνικά βλέπουμε να ξεπετάγεται στα καλακωθούμενα από το πουθενά ένα αεροπλάνο της γραμμής, το οποίο διαπερνά τον ένα από τους 2 λευκούς πύργους και περνάει δηλαδή στην άλλη μεριά, κάτι το οποίο είναι εντελώς αδύνατον. Και το γεγονός πως είδαμε μάλιστα την μύτη να περνάει δηλαδή από την άλλη πλευρά, αυτό από μόνο του αποδεικνύει αυτό το βίντεο ως φάρσα, ως απάτη, κυρίες και κύριοι. Διότι τη στιγμή που θα έμπαινε μέσα δηλαδή τη μύτη ενός αεροπλάνου, θα είχε καταστραφεί εντελώς. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας αφήσουμε τώρα τους δίδυμους πύργους. Πάμε ξανά στο θέμα αυτό με το Λονδίνο. Στα βίντεο τους που έβγαλαν στο κανάλι τους στο YouTube Russian Vids, δείχνουν όταν εκεί γινόταν ο χαμός στο Λονδίνο και άλλα πολλά περίεργα πράγματα. Ένα από αυτά, ένα ελικόπτερο κόκκινο, θα το δούμε και στα πλάνα που έχουμε εδώ πέρα, στο οποίο πάνω υπάρχει το σήμα G της Μασονίας και το μυρογνωμόνιο, το γνωστό σήμα της Μασονίας πάνω στο κόκκινο ελικόπτερο. Το έχουμε τώρα εδώ, θα το δούμε κιόλας. Τι έχει να πει γι' αυτό, το σήμα της Μασονίας σε ένα κόκκινο ελικόπτερο?
No, so we see a red helicopter there. Let's go back to London. We see a red helicopter in the first few scenes, and then it's flying everywhere, and it has Freemasonic symbology on it. Can you explain a little bit about that? Yes, they love to put their signs and symbols in every one of their hoaxes and psyops. You know, from the O.J. Simpson case to every single major news story, you're going to see the numbers or the symbols there, and that's just a form of mockery. With that helicopter, had the Masonic, the square and the compass, and the G. Let me explain the G in the alphabet. When you see it says London Freemasons, but the G itself, the G in the English alphabet, 1 through 26, A through Z. But when you flip over the alphabet and you continue it over, the G is 33. So that's what the G is. The G is a 33. It's a tricky way to put their 33 with the symbol without people seeing it, without the unenlightened ones understanding that the G is actually a 33. Freemason 33. Ναι, αυτό που είδαμε με αυτές τις σκηνές αυτού του κόκκινου ελικόπτερου δεν ήταν άλλο από άλλης δηλαδή μορφής κοροϊδία που μας κάνανε εκείνη την ημέρα. Και μας έδειξαν δηλαδή αυτό το κόκκινο ελικόπτερο που είχε πάνω του το σύμβολο των Μασόνων κτλ. Είναι αυτό εδώ. Είδαμε το G. Λέει κιόλας, γράφει πάνω G London και έχει και το σήμα το μασονικό. Αν το δείξουμε, το έχει με zoom τώρα, δεν θυμάμαι. Το έχει πάντως πάνω. Το G αν τον γυρίσουμε ανάποδα, δηλαδή σχηματίζει τον αριθμό 33, αλλά εντάξει, αυτό είναι όλο φάνερο. Καλά, πες, θα πει κάποιος τώρα το G London, εντάξει, δεν έγινε και τίποτα, αλλά έχει και το σήμα της μασονίας, δεν το έχει εδώ στο zoom τώρα. Υπάρχουν βίντεο που το έχει όμως. Έχει το σήμα G μέσα με μυρογνωμόνιο και όπως είναι το σήμα των μασόνων. Ναι, βεβαίως. One thing I want to mention too is this is an anniversary because the very first Masonic Lodge was constructed in London, England 300 years ago. So in 1717 was the very first Masonic Lodge in the world. So 300 years later, you have this attack, supposed attack, a PSYOP in London. So again, they love the numbers, synchronicity, 300 years ago, the connections. This has all been scripted many years ago for all these events to happen. Και δεν είναι τυχαίο μάλιστα το γεγονός πως το κτύπημα αυτό, το κτύπημα εντός εισαγωγικών έλαβε χώρα κατά την επέτειο της ίδρυσης της πρώτης μασονικής στοάς εκεί στο Λονδίνο το 1717 παρακαλώ. Δηλαδή αυτό το κτύπημα έλαβε χώρα ακριβώς 300 χρόνια μετά την ίδρυση της πρώτης μασονικής στοάς στο Λονδίνο. Τυχαίο αυτό δεν νομίζω. Αυτοί μας κοροϊδεύουνε και γι' αυτό έτσι μας επικοινωνάνε μέσα από τέτοιους συμβολισμούς, μέσα από τέτοιες δηλαδή επέτειους και ούτε καθεξής. Μάλιστα. Κάτι ακόμη, το είχαμε πει Γιάννη και το προηγούμενο Σάββατο μαζί με τη δημοσιογράφο από το BBC που έκανε το σήμα κόψε, γιατί θα το δούμε και τώρα το έχουμε, το είχαμε σχολιάσει λοιπόν και το προηγούμενο Σάββατο, γιατί έπαιξαν κάτι προσχεδιασμένο που έλεγε ότι θα πολεμήσουμε το ISIS, θα τους κυνηγήσουμε, πριν ακόμα όμως επίσημα αναλάβει το ISIS την ευθύνη. Και αυτή από το BBC, η δημοσιογράφος έκανε στο σκηνοθέτη που μάλλον έκανε λάθος, όπως μας είπες Γιάννη, κόψε, μην το παίξεις αυτό. Είναι λάθος να το παίξεις. Θα μας πει κάτι γι' αυτό. So basically, Russian vids, we also have been discussing amongst ourselves how there was a BBC reporter that day who was covering the events in London, and this black lady, and basically she's next to a white guy, and so at one point in the movie, the movie, but at one point in their report, they pan over to Rex Tillerson, and then afterwards we see the same lady again show the guy on stage, the whole cut scene. What is that all about? Yeah, to me, it looks like to me they didn't want that to be shown, and I understand they do the cut normally, but how aggressive she did it was like, no, you're not supposed to show that because this event just happened, and it's going to be obvious this is a scripted event showing the ISIS, the coalition against ISIS so soon. It's already pre-programmed that they're going to do this, and they're basically showing their cards in advance. It's that obvious. Ναι, αυτό που έκανε εκείνη την ημέρα αυτή η δημοσιογράφος στο εν λόγω δηλαδή ρεπορτάζ του BBC
ήταν ένα σαφέστερο σύνθημα στον σκηνοθέτη να κόψει μια σκηνή που έδειχνε εκείνη τη στιγμή του κυρίου Rex Tillerson, του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ. Και γιατί το έκανε αυτό αυτή η κυρία? Το έκανε διότι δεν έπρεπε ο σκηνοθέτης να δείξει τόσο γρήγορα αυτές τις σκηνές με τον κύριο Rex Tillerson, διότι αυτοί, δηλαδή με λίγα λόγια, είχαν ήδη προετοιμάσει αυτά που επρόκειται, δηλαδή η αμερικάνικη κυβέρνηση μάλλον είχε ήδη προετοιμάσει αυτά που επρόκειται να πει ο Rex Tillerson, ο Υπουργός Εξωτερικών, και αυτό ήταν λίγο, δηλαδή αυτό που έδειξαν δηλαδή, στο BBC ήταν λίγο πρόωρα, έπρεπε να το δείξουν λίγες ώρες μετά, αλλά το γεγονός πως το έδειξε τόσο γρήγορα και αντέδρασε με έναν τρόπο επιθετικό απότομα αυτή η κυρία ήταν ενδεικτικό του γεγονός πως όλοι προτρέχανε εκείνη την μέρα στο BBC και ήταν δηλαδή εντελώς καραγκιόζηλική αυτή η σκηνή. And also, I should mention Tillerson in numerology is 33. So these people that are propped up, you know, even Trump, people need to understand, Trump's original surname, going back, is Drumpf. And Drumpf is 33, but it doesn't sound as sexy as Trump. So they change it from Trump to Trump. But Tillerson 33, just like Ben Carson 33. So they're, again, they're obsessed with that number 33. They're obsessed with that number. Και να μην επισημάνουμε επίσης ότι το επίθετο του κύριου Rex Tillerson, του Υπουργού Εξωτερικού των ΗΠΑ, παράγει τον αριθμό 33. Tillerson ίσον 33 σύμφωνα με την αριθμολογία. Το ίδιο ισχύει με το επίθετο, το ύπαρκτο επίθετο του κύριου Trump, το οποίο είναι Drumpf, είναι γερμανικό, παράγει τον αριθμό 33 και ούτε καθεξής. Μάλιστα. Είπε δεν ακούγεται τόσο σεξι, λέει, και το κάναν Τραμπ, αυτό είπε. Ναι. Δεν ακούγεται τόσο δηλαδή ελκυστικό, γι' αυτό το άλεξα στο Τραμπ, αλλά πάντως το Τραμπ είναι και αυτό πάρα πολύ σπάνιο επίθετο, χρησιμοποιείται από ελάχιστους Αμερικανούς πολίτες, αλλά με λίγα λόγια εκείνη με το BBC έδειξε μερικές σκηνές πρόωρα, ενώ έπρεπε να τις δείξουν λίγες ώρες μετά. Και αυτό είναι μεγάλη βλακεία και ενδεικτικό το γεγονός πως αυτοί οι άνθρωποι τα έχουν όλα προσχεδιασμένα, προεγγεγραμμένα για μας, και δυστυχώς είναι ελάχιστοι που μπορούν να το πάρουν χαμπάρι γι' αυτό. Μάλιστα. And also, one thing I want to mention, BBC in numerology, when you reverse it, is 322. So you have your A is 1, 2, B is 2, C is 3. When you reverse it in numerology, BBC is 322. So that's how they do it too. That's why BBC has been so spotlighted in covering this, of course, you know, in England, of course. But these networks, they're all owned and controlled by them, and they're named basically, and they work out reverses too. So they love the reverse with the BBC being 322. Ναι, ακόμα και το BBC παράγει τον αριθμό 362. 322. Όταν το αντιστρέψει κανείς, ναι. 322 είπε, έτσι, ναι. Τώρα, σε αυτό το βίντεο του BBC που παίξαμε την προηγούμενη εβδομάδα, το έχουμε τώρα εδώ, αλλά έχουμε και πολύ υλικό, με την γυναίκα που έκανε κόψε. Γιάννη, εκεί είχε και κάτι άλλο από τους δίδυμους πύργους, με μια δημοσιογράφο τότε στους δίδυμους πύργους, λένε τα Russian Vids, που έδινε ανταπόκριση και είπε ότι έχουν καταρρεύσει 2 κτίρια πίσω μου, λένε τα Russian Vids, και αυτά ακόμα τα κτίρια δεν είχαν καταρρεύσει. Ναι. Ήταν κτίρια που κατέρευσαν στη συνέχεια. Ίσως θα θυμηθεί τι ακριβώς ρωτάω τώρα, αν του το πεις και να μας πει αυτό που λέω. Το ξέρουμε, ναι. So basically, Russian Vids, there's another we're basically using a lot of different examples to persuade people here that what they show us on TV is edited and fake. So basically, we have another example of how the BBC gives us fake reporting about big events. So, for example, the BBC reporter, a lady on September 11th, right? She's standing in front of the camera. She's saying, "Oh, the Twin Towers have collapsed, and they hadn't collapsed yet. It would take another 33 minutes, basically. Yes, 3 minutes for them to collapse." So, expound on that real quick. Yeah, I believe that was all had to do with the time zone differences from London to New York, and there was a little miscommunication. And they knew it was going to come down. It was a controlled demolition, but the timing was off, I believe, due to time zone differences. Ναι, αυτός λέει ότι αυτό μπορεί να οφείλεται στην διαφορά μεταξύ των χρονικών ζώνων της Αμερικής και της Αγγλίας, αλλά πάντως εκείνη την ημέρα
μας έδειξαν και το BBC μερικές ψεύτικες σκηνές. Μάλιστα. Λέει Λοιπόν, ότι μπορεί να οφείλεται λόγω δηλαδή στην διαφορά μεταξύ των χρονικών ζώνων κτλ. Γιάννη, εδώ μου το έστειλες εσύ αυτό. Κάπου στην Αμερική και λες ότι κάποιοι τρέχουν και ανάμεσά τους είναι μια κούκλα. Πες μας λίγο, τι είναι αυτό, ρε, εσύ, Γιάννη. Ναι, αυτό είναι από το κτύπημα εντός εισαγωγικών, το πυροβολισμό εντός εισαγωγικών από το Columbine της πολιτείας Κολοράδο. Εκεί γεννήθηκα εγώ. Αυτό που μπορούμε να πούμε, κυρίες και κύριοι, είναι ότι όλα αυτές τις ψεύτικες σκηνές που παρατηρούμε στον κάθε, δηλαδή εντελώς στημένο τρομοκρατικό κτύπημα, είναι τόσο καραγκιός ηλικίας, που ακόμα και ένα μικρό παιδί μπορεί να διακρίνει τι συμβαίνει σε αυτά. Δηλαδή, στο βίντεο που παρατηρούμε τώρα, υπάρχουν μερικοί αστυνομικοί του τοπικού αστυνομικού τμήματος της πόλης Κολαμπίνας του Κολοράδο, οι οποίοι στείνουν μερικά prop, με ό,τι σημαίνει αυτό, πάνω στο γρασίδι, πάνω στο έδαφος, συμπεριλαμβανομένης μιας μάνικας. Αλλά αυτό που όμως που δεν ξέρουν είναι το γεγονός πως πάνω από αυτούς υπάρχει, πετάει ένα μεγάλο, δηλαδή, ένα ελικόπτερο ενός τηλεοπτικού καναλιού που τα καταγράφει όλα. Ιδιαίτερα αυτές τις σκηνές που βλέπουμε τώρα, όπου βάζουν στο έδαφος ένα αντρίκολο, μια μάνικα, κάτι το οποίο αποδεικνύει περίπτωση το γεγονός πως αυτό ήταν στημένο. Έχεις και ένα βίντεο. Ναι. Έχεις και ένα βίντεο από το Μόναχο όμως, τώρα μετά από αυτό, έτσι. Τι είναι αυτό? Ναι, βλέπουμε επίσης, so Russian vids, we see the shooter in Monaco, you know, in Germany last year, Munich, who comes out of the McDonald's and starts shooting at people. Tell us a little bit about that real quick if you can. Yeah, I made a video on that, and it was a man named Richard Guttard, who just so happened to be a week previous in Nice, France. And just so happened he was at the Westminster Hotel. I don't know where he starts recording a white van. Want me to stop there? Right. So, με λίγα λόγια, κύριοι, μιλάμε εδώ για έναν άνθρωπο ο οποίος το παίζει δημοσιογράφος, ενώ στην πραγματικότητα είναι πράκτορας της Ισραηλινής Μοσάτ. Τον λένε Richard Guttard. Αυτός τράβηξε αυτό το βίντεο του πυροβολισμού που έκανε ένας δίθεν τρομοκράτης έξω από τα McDonald's, κάποια McDonald's κάπου εκεί στο Μοναχό. Ενώ στην πραγματικότητα αυτός ο άνθρωπος ήταν επίσης αυτός που έτυχε να τραβήξει το επίμαχο βίντεο ενός λεωφορείου εκεί στο Παρίσι μήνες πριν, που σκόρπισε στον θάνατο μέσα σε μια μεγάλη πλατεία κάπου εκεί στο Παρίσι. Μάλιστα. Έτυχε να είναι ακριβώς ο ίδιος άνθρωπος που τράβησε και αυτό το βίντεο. Και μήνες μετά τον βλέπουμε ξανά να τραβάει και ένα άλλο μεγάλο βίντεο, το οποίο το παρέδωσε μετά στα ΜΜΕ, που δείχνει δηλαδή αυτόν τον άνθρωπο να βγαίνει από το McDonald's και εκεί στο Μοναχό και να πυροβολεί κατά των πάντων. Αλλά όπως σας έδειξα εγώ, ιδιαίτερα μέσα από τη δικά μου άρθρα, αυτός ο άνθρωπος δεν βγαίνει από το McDonald's, αλλά από τα σκουπίδια, διότι ήταν και αυτό μοντάρισμένο, αυτό το βίντεο. So he recorded at very important, the Westminster Hotel. Then a week later is at McDonald's, and then you see him right there, perfect vantage point, as you see three youths, and they're taking a right-hand turn through an alley, right by a fence, and making a turn, so it can all be captured on video. These children, I should say that children, but these teenagers, they could have went the other way, which would have been more beneficial for them, but they went for the camera view, for the camera vantage point. But the whole point is, getting back to how we recorded from the Westminster Hotel, it just so happened that what happened in London happened in the Westminster Bridge. So they love to connect all these hoaxes and slaps together piece by piece. They're all interconnected. Yes, and I also noted too that the same gentleman, he's the guy who also shot the video of the bus basically running over people in Paris, but which we know that was also staged too. But he happened to be the same guy who filmed that video too. Λοιπόν, αυτός ο κύριος Guttard έτυχε να είναι επίσης, λέει το Russian Vids, και σε ένα άλλο τρομοκρατικό κτύπημα που έλαβε χώρα έξω από το ξενοδοχείο Westminster στο Λονδίνο λίγες εβδομάδες πριν το πυροβολισμό στο Μοναχό.
επισημάνει εδώ το Russian Vids. Τυχαίο αυτό δεν νομίζω. Άρα εδώ έχουμε να κάνουμε έναν άνθρωπο, όπως σας είπα πριν, του οποίου η γυναίκα είναι πράκτορας της Ισραηλινής Μοσάρ και ο οποίος έτυχε να παραβρεθεί σε τουλάχιστον 3 μεγάλα τρομοκρατικά εντός εισαγωγικών χτυπήματα τόσο στο Λονδίνο όσο και στο Παρίσι και στο Μοναχό. Τυχαίο αυτό δεν νομίζω. Και όσον αφορά στο βίντεο που τράβηξε ο ίδιος εκεί στο Μοναχό έξω από το McDonald's, βλέπαμε μερικά παιδάκια όχι να τρέχουν μακριά από τον άνθρωπο με το πιστόλι, αλλά να τρέχουν προς αυτόν και μετά δηλαδή φεύγουν σιγά σιγά από αυτόν, δηλαδή μετά δηλαδή τρέπονται σε φύγη. Το έκανε αυτό μόνο και μόνο για την οπτική γωνία αυτού του ανθρώπου που τραβούσε το βίντεο, για να μπορέσει να τα βάλει όλα μέσα στο βίντεο. Καταλάβατε? Μπερδεμένα πράγματα βέβαια. Λοιπόν, θέλω να μας κάνει ένα τελευταίο σχόλιο, γιατί έχουμε πολύ υλικό που παίζει τόση ώρα από την Αγγλία με κυκλάκια που επισημαίνουν εκεί δίπλα σε λεωφορεία, με κινητά στα χέρια. Από εδώ, από εκεί. Δεν τα αναλύουμε τώρα καρέ-καρέ αυτά. Σχετίζονται όμως, όπως λένε τα Russian Vids, με ηθοποιούς κρίσης. Μπορεί να μας πει για αυτούς τους ηθοποιούς κρίσης και αν έχει εικόνα, όση ώρα θα μιλάει, μας λέει τι βλέπουμε, ας πούμε. So Russian Vids, we also saw one of your other videos where we see some young children or teenagers, it looks like, with cell phones in their hands, running in London, you know, the day of the attacks a few weeks ago. And it looks like they're laughing and stuff like that. And what I reported on last week here on this channel is that they were crisis actors. Tell us a little bit about them and these crisis actors in general. Yeah, these crisis actors, you know, they're basically, as a form of mockery, these people that run this world, they love to mock. You'll see a lot of smiling. It's called dupe and delight. You know, they just love to mock us. So you see the two younger people running through London, right in front of the camera, right in view, smiling with big smiles on their face, just like what happened in East France. But there's so many connections I want to make, but I'll let you continue. Με λίγα λόγια, κύριε Σκύρη, αυτοί οι ηθοποιοί κρίσης για τους οποίους έχουμε μιλήσει στο παρελθόν, προσλαμβάνονται από την κυβέρνηση για να λάβουν μέρος δηλαδή, σε αυτά τα δίθεν τρομοκρατικά χτυπήματα. Αλλά αυτό το βίντεο που μόλις ανέφερες, Βασίλη, μερικών ας πούμε έφηβων που τρέχουν στους δρόμους του Λονδίνου με τα κινητά τους τηλέφωνα στα χέρια και χάσκογελώντας κιόλας, ήταν ενδεικτικό του γεγονός πως έπαιξαν και αυτοί δηλαδή τέτοιους ρόλους μερικών δηλαδή ηθοποιών κρίσεως κτλ. Και υπάρχει μια συγκεκριμένη φράση που χρησιμοποιείται εδώ στις ΗΠΑ για τέτοια περίπτωση που λέγεται duping delight, δηλαδή αυτοί που μας κορεδεύουν, το γουστάρουν κιόλας κτλ. Και τι να πούμε τώρα, αυτοί οι άνθρωποι μας κορεδεύουν και το γεγονός πως χαχάνιζαν όλοι αυτοί, χασκογελούσαν κτλ. Ήταν πάρα πολύ δηλαδή ενδεικτικό το γεγονός πως όλα αυτά πρόκειται για ένα μεγάλο show. Μάλιστα. Some connections I want to make. I want to point something else out here, very important. I want to make so people understand in Greece what exactly is going on. All these hoaxes and saps are connected. For example, you had Columbine, Colorado, where you had Eric Harris, and it was a psyop, it was a hoax, it was a planned event. They had a book, it was called The Final Exam, released in the early 90s, and it says in the text below the final exam, if you fail, you will die. And the school was Columbine. So they give us hints through these Masonic authors and writers, people in Hollywood, and that publish books. Now, the point I want to make is how Columbine connects to 9/11, where Eric Harris, one of the supposed shooters at Columbine, stated in his diary that if we get away with this, we want to hijack a plane and land it and fly into the middle of New York. So they're putting a subconscious seed in the mind with Columbine connecting it to New York. Όλα αυτά τα δίθεν τρομοκρατικά χτυπήματα συνδέονται μεταξύ τους, κυρίες και κύριοι, όπως στην περίπτωση του πυροβολισμού στο δημόσιο σχολείο Columbine εκεί στο Κολοράδο. Μιλάμε για το πυροβολισμό που έλαβε χώρα εκεί το 1999, αλλά λίγα χρόνια πριν από αυτό είχε εκδοθεί ένα βιβλίο στο ίδιο σχολείο που λεγόταν δηλαδή Final Exam, δηλαδή τελικές εξετάσεις. Και μέσα σε αυτό το βιβλίο που εκδόθηκε στο ίδιο σχολείο, λέει μέσα πως όποιος δεν περάσει τις εξετάσεις σου
θα σκοτωθεί μέσα δηλαδή στις εγκαταστάσεις του ίδιου σχολείου, αν είναι δυνατόν. Και τι έγινε μετά από λίγα χρόνια? Ο έλογος πυροβολισμός εκεί. Λοιπόν, δεν σταματάμε εδώ, διότι μέσα στο ίδιο βιβλίο που λέγεται Final Exam, όπως σας είπα πριν, ο συγγραφέας γράφει πως όχι ο συγγραφέας, ήταν αυτά τα δύο παιδιά που είχαν λάβει μέρος στο πυροβολισμό στην Κολομπίνα, είπανε σύμφωνα με τη δικό τους manifest ότι εμείς εδώ στην Αμερική πρέπει να λάβουμε δράση εναντίον της κυβέρνησης και μήπως χρειάζεται να πετάξουμε κανένα αεροπλάνα στους λευκούς πύργους. Αυτά τα είχε γράψει ένας από τους δύο δύο μικρά παιδιά που έλαβαν χώρα σε αυτό το πυροβολισμό στο Κολοράδο το 1999. Τυχαίο αυτό δεν νομίζω. Κατάλαβα τι λες. Εδώ πέρα στα βίντεο που βλέπουμε με τους ηθοποιούς κρίσης που μας λένε τα Russian Vids, ότι τους βαφτίζει έτσι, έχουν επισημάνει και δείξαν και τώρα το ξαναείδα και το διάβασα και στο διαδίκτυο, ότι υπάρχουν κάποιες σκηνές που έχουν ομοιότητα με κάποιους που δεν έχουν παπούτσι ή παπούτσια. Μπορείς να το ρωτήσεις γι' αυτό, μήπως μας πει κάτι? Σαν να είναι πολλοί οι οποίοι τους λείπαν τα παπούτσια. So basically, Russian Vids, what are these scenes in these videos we see from London where people's shoes, they don't have their shoes on? What's going on with that? Yeah, it's like duality. It's just like I showed many times in my videos where you have the Freemasonic initiation where one pant leg is rolled up. It's duality. One shoe missing, one shoe on. That's the principle. It's duality. Αυτό έχει να κάνει με την μασονική αρχή της διοικότητας. Baphomet. Baphomet. Like hot versus cold, black versus white. It's the opposite. Το μαύρο. They made two movies based on this. They had a movie in Hollywood called The Man with One Red Shoe, starring Tom Hanks, and they also had in France, which is big about Freemasonry, they had the woman with one black shoe. So they love the one shoe concept. Αυτό έχει άσπρο μαύρο. Διοικότητας. Black and white. Αυτό αντιστοιχείται από τέτοιες περίεργες κινήσεις όπου βλέπουμε, ας πούμε, έναν άνθρωπο ο οποίος τυχαίνει να είναι ένα θύμα εντός εισαγωγικών ενός από αυτά τα τρομοκρατικά χτυπήματα και πάνω στο ένα πόδι έχει το παπούτσι του, αλλά στο άλλο πόδι το παπούτσι του, το άλλο παπούτσι του λείπει. Είναι η αρχή της διοικότητας, όπως το είπε, του αντίθετου, τον αντιθέτων μάλλον. Όπως ο Michael Jackson, black and white, like Michael Jackson. Ναι. Και αυτό το είδαμε σαφώς και στην ταινία Man with One Red Shoe με τον Tom Hanks, δηλαδή ο άνθρωπος με μόνο ένα κόκκινο παπούτσι. Μάλιστα, πολύ περίεργα πράγματα. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλο χρόνο, Γιάννη. Μας είχες πει ότι θα λέγαμε και για το Julian Assange. Άσε, θα το κάνουμε σε μια άλλη εκπομπή, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Ναι. Θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο, να κλείσω με αυτό και θέλω το σχόλιο και των δυο σας. Οι Russian Vids έχουν επισημάνει ότι όταν λένε ότι αυτά τα χτυπήματα είναι στημένα, δεν σημαίνει ότι όλα τα χτυπήματα στον κόσμο είναι στημένα. Λένε, ας πούμε, ότι υπάρχουν τρομοκρατικά χτυπήματα που γίνονται καθημερινά, ίσως σε εβδομαδιαία βάση, στις χώρες της Εγγυούς Ανατολής, Πακιστάν, ξέρω εγώ, Αφγανιστάν, εκεί που υπάρχει το ISIS, που είναι πραγματικά τρομοκρατικά χτυπήματα. Λένε ότι είναι ψεύτικα κάποια από αυτά που γίνονται στην Αμερική και στην Ευρώπη. Έτσι δεν είναι? Δεν λένε ότι όλα είναι ψεύτικα. So basically what we're honing in here on Russian Vids is the fact that, you know, what they show us on TV with regards to these staged events, staged shootings and terrorist attacks, yes, those are staged, but, you know, terrorist attacks take place every day. For example, in Syria, in Palestine, everywhere. So we want to basically make that point clear for the people that are listening to that. Yeah, okay, there's terrorists out there, of course, from ISIS, who, of course, belong to the government and stuff like that. But what we see, though, on TV with all these pre-programmed scenes of with all these pre-planned scenes, yes, those are staged. So let's... I want to make something perfectly clear to the host there in Greece, is whatever they spotlight, it's just like the supposed beheadings of the Foley family. Okay, I made a video, you should look at it, where they show the brother and sister of the supposed beheaded journalist. You know, and the brother and sister are laughing
They are laughing and smiling, and they're just actors. But of course, there are real terrorists doing real bad things. But when they spotlight a story, it's their created story. They're not going to cover real events. They spotlight their own events. But of course, bad things are happening in this world. There's no doubt about this. Βεβαίως, δηλαδή αυτό εννοείται πως λαμβάνουν χώρα κάθε μέρα τρομοκρατικά και χτυπήματα σε αρκετές χώρες του κόσμου, όπως η Συρία, Παλαιστίνη κτλ. Αλλά όταν όμως τα ΜΜΕ θέλουν να δώσουν μεγάλη έμφαση σε ένα συγκεκριμένο γεγονός, το κάνουν spotlight, το βάζουν κάτω από το προβολέα δηλαδή. Για καταναλωτικούς σκοπούς, ας πούμε. Και ας πούμε στην περίπτωση του αποκεφαλισμού αυτού του δημοσιογράφου, του πρώτου ανθρώπου που αποκεφαλίστηκε εντός εισαγωγικών από τον ISIS, όταν είδαμε όμως τα αδέλφια του σε μια συνέντευξη τύπου στο CNN μετά από το γεγονός, αυτοί δεν μπορούσαν δηλαδή να συγκρατηθούν, διότι χαχάνησαν και χασκογελούσαν κατά τη διάρκεια δηλαδή αυτής της συνέντευξης. Μάλιστα, κατάλαβα. Και μάθαμε επίσης, κυρίες και κύριοι, από τα αρχεία προσωπικά αρχεία του μεγάλου ιερουσίου John McCain, ότι όλα αυτά που συμβαίνουν με αυτούς τους δηλαδή, αποκεφαλισμούς τους ISIS είναι στηνμένα και χρησιμοποιούν μάλιστα και το green screen. Μάλιστα. Αν είναι δυνατόν. Τελευταίο ερώτημα, αν πιστεύει ότι όλο αυτό το σύστημα που μας περιγράφει από την αρχή, με τις περίεργες λατρείες, τους αριθμούς και τους skull and bones και τα περίεργα όλα αυτά, μπορεί να έχει κάποια σχέση με την οικονομική κρίση στην Ελλάδα? Δηλαδή, μήπως μπορεί να έχουν βάλει, ποια είναι η προσωπική τους άποψη ως ομάδα έρευνας? So basic Russian vids, one last question. So, you know, this whole system of numerology, Satanism, predictive programming, this of course is very, very revealing about how the people that control this world stage things. Could this possibly have any relation to what's going on with Greece, let's say for example with the economic crisis and all their problems there now? Absolutely. But the thing is, I see Greece, they're one of the most awake nations, and that's an awesome thing to see, and I love that. I love that, and they're trying to, of course, have a stranglehold on Greece as well, but it's not going to work as easy because many people in Greece are awake and they're aware of the deception that's taking place in the world. A couple of things I want to point out, if I could, real quick, so people just don't think this 33 is just an anomaly. It's not something that's just a fluke. You can look at, for example, Sandy Hook. It took place in Newtown. Newtown is 33. Robbie Parker, the father that supposedly lost a child, Robbie's 33. Parker is 33. So you go to the O.J. Simpson trial in L.A. back in 1990, was it 92? And Simpson's 33. Okay, it's a divide and conquer news story, black versus white. They want to divide us 50-50. They want us all fighting. It keeps the eyes off those that rule. Βεβαίως όλα αυτά, Βασίλη και κυρίες και κύριοι, που βλέπουμε στις τηλεοράσεις μας, δηλαδή όλα αυτά που μόλις εξηγήσαμε σχετικά με το σύστημα αριθμολογίας που χρησιμοποιούν οι εξουσιαστές μας, ας πούμε, βεβαίως έχουν σχέση με το κάθε τι που λαμβάνει η χώρα εκεί έξω, ιδιαίτερα με την ελληνική κρίση, αλλά δόξα τω Θεώ που ο ελληνικός λαός είναι ξύπνιος λαός και ότι έχει ξυπνήσει σε αυτή την πραγματικότητα της ανόδου της νέας τάξης πραγμάτων στον κόσμο και πιστεύω ότι σύντομα θα δηλαδή ανακάμψει σαν έθνος και θα βοηθήσει και άλλα έθνη να ξυπνήσουν. Αλλά θα ήθελα επίσης να σας δώσω μερικά άλλα πράγματα για το λόγο το αληθές, για το γεγονός πως αυτά που βλέπουμε στις τηλεοράσεις είναι εντελώς στημένα. Παραδείγματος χάρη τον πυροβολισμό στο σχολείο Sandy Hook στην Connecticut το 2012, όλοι ας πούμε οι πρωταγωνιστές αυτού του χτυπήματος, με ό,τι σημαίνει αυτό, είχαν επίθετα που παρήγαν, που παρήγανε και ακόμα παράγουν τον αριθμό 33. Τυχαίο αυτό δεν νομίζω. Αυτοί που μας εξουσιάζουν χρησιμοποιούν ένα τέτοιο ας πούμε σύστημα αριθμολογίας για να μας δηλαδή λένε τι μέλη γενέσει στο μέλλον και ούτε καθεξής. Αρκεί εμείς όμως να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι προσπαθούν να μας κάνουν, τι είδους ατζέντα έχουν κατά νου για μας και ούτε καθεξής. Μάλιστα. Γιάννη, κλείνουμε σε αυτό το σημείο. Θες να πεις κάτι τελευταίο, ένα τελευταίο σχόλιο να έχουμε και από σένα για όλα αυτά που είπαμε? Ναι, απλά μεταβείτε στο κανάλι Russian Vids, είναι στο YouTube, είναι μια λέξη Russian Vids και εκεί μπορείτε να δείτε όλα τα βίντεο τους. Και το δικό μας site, GreekNewsOnDemand.com, είναι το πρώτο site που άρχισε
να παίζει όλα τα βίντεο του μέσα από τα διάφορα μας άρθρα σχετικά με αυτό το θέμα. Όλοι όσοι θα θέλετε να διαβάσετε τα άρθρα μας, μπορείτε να τη διαβάσετε στο site μας, πληκτρολογώντας μερικές λέξεις κλειδιά σχετικά με όλα αυτά τα κτυπήματα, όπως το κτύπημα στο Ορλάντο, στο Παρίσι Κάποιος πρέπει να τα καλύψει αυτά. That we live in, that's run and owned and controlled by these psychopaths. I'm going to play this clip from this one movie, this 1997 movie called Alien Resurrection. Basically, this world is nothing more than a μας παίζει ένα κλιπ από ένα ταινία Alien Resurrection, η ανάσταση των εξωγήινων από το 1997. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιάννη, πες του τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you so much, Russian Vids. We appreciate you. God bless you. And it was a pleasure having you. Thank you. God bless and God bless all the people of Greece. Γιάννη, ευχαριστώ πάρα πολύ και σένα. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Θα σας ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Θα τα ξαναπούμε. Καλό ξημέρωμα. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε με την εκπομπή αυτή που είχε διάρκεια αρκετή. Είπαμε πολλά. Η κρίση είναι δική σας βεβαίως. Τώρα είμαι σίγουρος ότι. Εντάξει, έχω ήδη δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα. Αν βγω, θα έχω δεχτεί πολλά μηνύματα από πολλούς που θα λένε ότι ναι, τα πιστεύουμε όλα αυτά, τελείως είναι έτσι. Από άλλους που θα λένε καλά είναι, αλλά να το ψάξω λίγο. Υπάρχουν βέβαια και εκείνοι που θα λένε τι βλακίες είναι αυτές, δεν πιστεύουμε τίποτα. Ο καθένας είναι ελεύθερος να πιστεύει ό,τι θέλει. Η κρίση είναι δική σας. Σύντομο διάλειμμα και θα περάσουμε στο δεύτερο και τελευταίο μέρος της απόψινής εκπομπής.